Σήμερα βάλαμε την μπεμπούλα μας στη θερμοκηπίδα, στη θέση που είναι η κανονική για την ηλικία της, και ως εκ τούτου αναγκαστήκαμε, κρατώντας την ίδια διεπαφή, να χρησιμοποιήσουμε έναν άλλο τύπο αναπνευστήρα με το ίδιο μοντέλο. Ο αναπνευστήρας λοιπόν είναι ο Drager, ο Babylog. Το μοντέλο μας εξακολουθεί να είναι το Pressure Control Mechanical Ventilation σε NIV. Βλέπετε ότι το Winning μας προχωράει αργά αλλά σταθερά. Είμαστε με 35% FiO2, Upper Pressure 11, Lower Pressure 6, 34 ανασούλες από 50 με τον ίδιο απόλυτο χρόνο εισπνοής. Και βλέπετε εδώ ότι πλέον στις σχηματομορφές έχουμε μονάχα τις σχηματομορφές της πίεσης, γιατί λόγω του τύπου του αναπνευστήρα και για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτού του είδους την διεπαφή, έχει βγει ο αισθητήρας ροής ο νεογνικός και ως εκ τούτου δεν έχουμε μέτρηση ούτε της ροής ούτε του όγκου και όλα τα αλάρμ είναι απενεργοποιημένα. Το μωρό μας είναι εξαιρετικό. Και με αυτόν τον ρυθμό του Winning ευελπιστούμε ότι μέχρι το νέο έτος θα έχουμε καταφέρει να τη βγάλουμε.